Αν βγει αληθινή αυτή η προφητεία, τότε χαθήκαμε. Η μεγαλόσχημη μοναχή Νίλα, κατά κόσμο, Ευδοκία Αντέευνα Νοδίκοβα, γνωστή στους Ορθόδοξους Χριστιανούς όλης της Ρωσίας, εκοιμήθη στις 6 Μαρτίου του 1999. Τα χαρίσματα που της δώρισε ο Θεός, δηλαδή το προορατικό και διορατικό χάρισμα, τη θεραπεία ασθενών και την παρηγορία ανθρώπων, επιβεβαιώνονται από πολλούς πιστούς χριστιανούς οι οποίοι ζήτησαν τη βοήθειά της. Με τους πνευματικούς της οφθαλμούς έβλεπε την ψυχή του ανθρώπου και όσα του συνέβησαν, αλλά και όσα θα του συμβούν. Όλοι έφυγαν από το κελάκι της παρηγορημένοι και ενθαρρυμένοι. Η μοναχή Νίλα συνήθιζε να λέει ότι ο Θεός μπορεί να αναβάλει την εκπλήρωση των προφητιών, εάν υπάρξει μετάνοια. Εξαρτάται όμως από εμάς τους πιστούς γι' αυτό, από την προδιάθεσή μας για προσευχή, για μετάνοια και για απαλλαγή από τα πάθη μας. Μισό χρόνο πριν πεθάνει, είπε ότι τη 41η ημέρα μετά το θάνατό της θα έρθει η αστυνομία στο σπίτι της και τότε δεν θα μπορούν να πάρουν τα πράγματά της. Γι' αυτό έδωσε ευλογία να μοιραστούν τα πράγματά της μέχρι το τελευταίο, έτσι ώστε όταν έρθει η αστυνομία στο σπίτι να είναι άδειο. Έτσι και έγινε στη συνέχεια. Επίσης, μιλούσε για την ανάγκη της αδιάλειπτης προσευχής όπου και αν βρίσκεται κάποιος, στην εργασία, στα μέσα μεταφοράς και την ώρα της ξεκούρασης. Με τα χέρια δουλειά και με τα χέρια προσευχή έλεγε. Πρώτα απ' όλα προσευχή κόρεσμα. Για τη σπουδαιότητα της προσευχής έλεγε το εξής: ο κόσμος κρατιέται από την προσευχή. Αν πάψει η προσευχή του και για μία ώρα, θα πάψει να υπάρχει ο κόσμος. Υπάρχει ανάγκη κυρίως για νυχτερινή προσευχή. Αυτή είναι ακόμη πιο ευάρεστη στο Θεό. Η πιο μεγάλη άσκηση είναι να προσεύχεσαι για τους ανθρώπους. Πρέπει να είσαι υπομονετικός, να προσεύχεις και να αγωνίζεσαι, χωρίς να πειράζεσαι από τίποτα. Ακόμη και αν σε μαλώσουν ή σε κουτσομπολέψουν. Υπάρχει κακολογία εκ δεξιών που είναι εκ του διαβόλου, και εκ των αριστερών που μπορεί να είναι από τους συγγενείς ή τους φίλους. Και τα δύο είναι δύσκολα, αλλά και χρήσιμα ή απαραίτητα, μπορώ να πω. Όλους τους πειρασμούς και τις δοκιμασίες να τις υπομένουμε ενώπιον του Θεού, με τη σκέψη μας στην Παναγία και την καρδιά μας προς το Θεό. Περισσότερο και από κάθε εξωτερική άσκηση, πρέπει πάνω απ' όλα να καθαρίσουμε την καρδιά μας. Να μην επιτρέψεις στον εαυτό σου τίποτα το πονηρό. Να είσαι ανοιχτός προς τους ανθρώπους και να μην φαντάζεσαι τίποτα για τον εαυτό σου. Ένα βράδυ ξύπνησε τα πνευματικά της παιδιά λέγοντας: «Κόρες μου, άρχισε ο πόλεμος. Πρέπει να προσευχηθούμε. Σηκωθείτε». Το πρωί η τηλεόραση και το ραδιόφωνο ανακοίνωσαν ότι άρχισε ο πόλεμος στη Τσετσενία το 1994. Η γερόντισσα μιλούσε με πολύ πόνο για τις γυναίκες που φορούσαν παντελόνι. Δεν επιτρέπεται στις γυναίκες να φορούν ανδρικά ρούχα και στους άνδρες γυναικεία. Γι' αυτό θα λογοδοτήσουν μπροστά στο Θεό. Πρέπει να ξέρετε ότι οι γυναίκες που φορούν παντελόνι στον επόμενο πόλεμο θα τις πάρουν για να πολεμήσουν, και λίγες θα επιστρέψουν. Την ώρα που έλεγε αυτά τα λόγια, μια γυναίκα που ήταν παρούσα σκέφτηκε: τι το κακό υπάρχει στο να φοράω παντελόνι στον κήπο? Είναι πολύ βολικό. Η γερόντισσα άκουσε τις σκέψεις της και αντέδρασε αμέσως αυτό. Και εσύ στον κήπο μη φοράς παντελόνι, θα δώσεις λόγο γι' αυτό. Η γερόντισσα Νίλα επίσης είπε πως θα έρθουν καιροί όπου, όπως το 1917, θα τους φυλακίσουν ή θα τους πνίξουν στη θάλασσα. Τότε που θα αρχίσουν οι διωγμοί εναντίον των χριστιανών, βιαστείτε να φύγετε με τους πρώτους. Κάντε ό,τι μπορείτε, μόνο μην μείνετε εδώ. Αυτοί που θα φύγουν με τους πρώτους θα σωθούν. Και όλα αυτά θα τα δείτε με τα μάτια σας. Η δική σας γενιά θα δει τον Αντίχριστο. Παιδιά μου, πόσο σας λυπάμαι για όλα αυτά, έλεγε και έκλαιγε. Ωστόσο πρόσθετε μετά: δόξα τω Θεώ πάντων ένεκε. Ένας ιερέας κάποτε της ξομολογήθηκε: Μητερούλα, εγώ είμαι αδύναμος. Φοβάμαι την ημέρα που θα έρθει ο Αντίχριστος. Μη φοβάσαι, του λέει, θα δεις αυτή την ημέρα. Όμως δεν θα αντέξεις τις δυσκολίες. Η γερόντισσα μιλούσε συχνά για τις μέλισσες δοκιμασίες και για τα ανήκουστα βασανιστήρια που θα υποστούν οι άνθρωποι στα χρόνια του Αντιχρίστου. Η γερόντισσα διηγούταν ότι έβλεπε με τους πνευματικούς τους οφθαλμούς, όχι για να τρομάξει τους ανθρώπους, αλλά για να τους ενισχύσει την πίστη και την ελπίδα στο έλεος του Θεού. Έλεγε συνεχώς ότι ο Θεός δεν θα εγκαταλείψει τους πιστούς, ότι θα τους ταΐσει στον καιρό της πείνας, θα τους παρηγορεί και θα τους βρει καταφύγιο, θα τους περιβάλλει στις θλίψεις και θα τους βοηθήσει να περάσουν το βασανιστήρια και τους διωγμούς. Σε αυτές τις περιπτώσεις θυμόταν τα λόγια του προφήτη Δαβίδ: Ου κατασχυνθήσονται εν καιρό πονηρό, και εν ημέρες λοιμού χορταστήσονται. Να μην φοβάστε τίποτε, παιδιά μου. Να μην φοβάστε για αυτά που θα συμβούν ή μπορεί να συμβούν, ή πρέπει να συμβούν όπως προφήτεσαν οι άνθρωποι του Θεού. Ο Θεός είναι πιο δυνατός από όλους και από όλα. Στις δοκιμασίες θα μας δώσει βοήθεια και θα μας δώσει δύναμη να υπομείνουμε. Το μόνο που μας ζητάει είναι να υπακούμε το άγιο θέλημά του. Προσευχηθείτε στην Παναγία μας και δεν θα μας αφήσει. Κάποια φορά το πρόσωπό της ξαφνικά πήρε μια έκφραση απειλητική, σαν κάτι να έβλεπε με τους πνευματικούς της οφθαλμούς.
Χτύπησε μερικές φορές τη βίτσα της στο πάτωμα, λέγοντας: «Κοίτα τι σκέφτηκαν. Βάζουν στα βρέφη το σφράγισμα του Αντιχρίστου. Ο άγγελος θα τους καταστρέψει αυτούς που θα κάνουν κάτι τέτοιο». Μια μέρα η γερόντισσα Ανίλα έπιασε το κεφάλι της και φώναξε: «Αλίμονο τι θα συμβεί. Τι θα απογίνει η Ρωσία κι εμείς». Το επανέλαβε μερικές φορές και μετά ησύχασε λέγοντας: «Δεν θα σας πω τι είδα. Ο Κύριος δεν εύλογει». Με τους πνευματικούς της οφθαλμούς η γερόντισσα έβλεπε τη σημερινή γενιά και οι επόμενοι θα περάσουν μεγάλες δοκιμασίες. Συχνά διηγούταν πώς επέζησε από συνθήκες λιπνοκτονίας στα στρατόπεδα συγκέντρωσης όταν η τροφή ήταν σχεδόν ανύπαρκτη. Να μην δώσει ο Θεός να περάσετε πείνα. Είναι φοβερό. Στο στρατόπεδο δεν έβλεπα ποτέ ψωμί. Όταν ελευθερώθηκα, μου φάνηκε πως δεν θα χορτάσω ποτέ το ψωμί. Η πείνα όμως θα έρθει. Όταν ήμουν παιδί στην Ουκρανία, όπου και να γύρισε στο μάτι σου έβλεπε σιτηρά. Τα στάχια ήταν ένα και ένα. Φυσούσε ο αέρας και κοιμάτιζαν σαν τα κύματα της θάλασσας μέχρι το βάθος του ορίζοντα. Δεν υπήρχε μεταξύ τους ούτε ένα αγριόχορτο. Τώρα όμως είναι γεμάτα αγριόχορτα. Εγκατέλειψαν τη γη που είναι ο τροφέας μας. Πρέπει να δουλεύετε τη γη. Οι άνθρωποι θα λογοδοτήσουν για ό,τι την εγκατέλειψαν. Η πείνα θα έρθει επειδή εγκαταλείψαμε τη γη. Αν έχετε μία γονίτσα, φυτέψτε την. Θα σας βοηθήσει στον καιρό της πείνας. Η αποθήκευση τροφίμων δεν θα σας βοηθήσει. Επειδή η πείνα θα έρθει σταδιακά. Πρέπει να φροντίσετε να βρίσκεστε κοντά σε ένα κτήμα. Στις πόλεις θα είναι πιο δύσκολα. Η πείνα θα είναι τόσο τρομερή που οι άνθρωποι θα εισβάλλουν στα σπίτια για να βρουν τρόφιμα. Θα σπάνε τζάμια και πόρτες και θα σκοτώνουν ανθρώπους για την τροφή. Πολλοί θα φέρουν όπλα και η ανθρώπινη ζωή δεν θα έχει καμία αξία. Όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, η πείνα θα είναι μεγάλη και θα εξαντληθούν τα σίδηρα. Πρέπει να ετοιμάσετε βότανα, να τα ξεράνετε και να φτιάχνετε τσάι. Με αυτό θα επιζήσετε. Επίσης, η γερόντισσα έλεγε ότι στους έσχατους καιρούς, στη θέση της Αγίας Πετρούπολης θα είναι η θάλασσα. Ενώ ένα μεγάλο μέρος της Μόσχας θα βυθιστεί, επειδή κάτω από τη γη υπάρχουν μεγάλα κενά. Όταν ρωτήθηκε τι θα απογίνει το σπίτι και η κομμόπολη στην οποία μένει, εκείνη απάντησε: «Από την πόλη δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Μόνο το σπίτι μου και άλλο ένα. Στον πόλεμο θα γίνουν μεγάλες καταστροφές. Το σπίτι μου όμως δεν θα καταστραφεί. Εγώ δεν θα το δω. Εσείς όμως θα το δείτε. Να ο δρόμος προς το Εκόριευσκ. Το σπίτι μου θα μείνει όρθιο και γύρω του τίποτα. Κατά τον πόλεμο θα καταστραφεί εντελώς. Θα έρθει ο καιρός που θα εισβάλλουν οι Κινέζοι και θα είναι πολύ δύσκολο για όλους». Αυτό το επανέλαβε 2 φορές. «Παιδιά μου, είδα ένα όνειρο. Θα γίνει πόλεμος». Θεέ μου, τα παιδιά από 14 ετών και πάνω θα τα στρατολογήσουν και θα τα στείλουν στο μέτωπο. Σπίτι θα μείνουν μόνο τα παιδιά κάτω των 14 και οι γέροι. Οι στρατιώτες θα πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι και θα τους μαζεύουν και θα τους στέλνουν στον πόλεμο. Θα βασιλέψουν οι λαιλασίες και οι ανομίες των ενόπλων. Η γη θα είναι κατάσπαρτη με πτώματα. Παιδιά μου, πόσο σας λυπάμαι. Αυτό το επαναλάμβανε συχνά. Ανάμεσα σε όλους τους Αγίους, η γερόντισσα Ανίλα αγαπούσε ιδιαίτερα τον Άγιο Απόστολο και Ευαγγελιστή Ιωάννη. Έλεγε ότι ο Άγιος αυτός αγαπάει τη Ρωσία και ότι θα έρθει σε αυτήν τον καιρό του Αντιχρίστου.